Κάποια μέρη έχουν μυστήρια, αλλά στην Πάρνη θα υπάρχει ένα μέρος που λένε πως έχει κάτι πολύ πιο σκοτεινό από αυτό. Ένα εγκαταλελειμμένο σανατόριο που πολλοί θεωρούν καταραμένο. Όσοι μπαίνουν μέσα τη νύχτα μιλούν για φαντάσματα, απόκοσμους θορύβους, ψίθυρους στους τοίχους και έντονη αίσθηση ασφυξίας. Κάποιοι λένε πως εκεί βρίσκεται ακόμα η Λένα. Ο Αλέξανδρος και η Μαρία είχαν πάει εκεί μια φορά μέρα από περιέργεια. Δεν συνέβη τίποτα. Το μέρος τους φάνηκε απλώς εγκαταλελειμμένο. Έτσι αποφάσισαν ένα βράδυ να καλέσουν τον Γιάννη για να τον τρομάξουν. Του είπαν ότι είχαν ακούσει φωνές, ότι είχαν δει σκιές. Ήταν απλώς ένα παιχνίδι για αυτούς, αλλά εκείνο το βράδυ κάτι ήταν διαφορετικό. Από την πρώτη στιγμή κάτι άλλαξε. Ο αέρας έγινε βαρύς, κοφτός. Οι ήχοι ξεκίνησαν χαμηλά, σαν κάποιος να ψιθύριζε μέσα από τους τοίχους. Μετά κλάματα, όχι δυνατά, σαν να έρχονταν από πολύ κοντά. Ο Γιάννης πάγωσε. Η Μαρία σταμάτησε να γελάει. Και τότε, στο βάθος του διαδρόμου, εμφανίστηκε ένα αχνό, λευκό φως. Το φως κινήθηκε απότομα προς το μέρος τους και τύλιξε τη Μαρία και τον Γιάννη. Μέσα σε δευτερόλεπτα, τα σώματά τους σηκώθηκαν από το έδαφος. Τα πόδια τους τεινάζονταν στον αέρα. Τα δάχτυλά τους προσπαθούσαν να πιαστούν από το κενό. Τα μάτια τους άνοιξαν και άδειασαν. Ο Αλέξανδρος ούρλιαζε, αλλά δεν μπορούσε να πλησιάσει. Μέσα στο φως, για μια στιγμή, σχηματίστηκε μια γυναικεία φιγούρα. Ήταν εκεί, η Λένα. Όταν όλα σταμάτησαν, τα σώματά τους έπεσαν στο πάτωμα. Ζωντανοί, αλλά χωρίς καμία αντίδραση. Με μόλοπες και βλέμμα κενό. Η Μαρία και ο Γιάννης δεν συνήλθαν ποτέ. Ο Αλέξανδρος πέρασε τη ζωή του λέγοντας ξανά και ξανά ότι εκείνο το βράδυ στο σανατόριο της Πάρνηθας κάτι μεταφυσικό τους περίμενε. Εσύ θα πήγαινες το βράδυ?